γέφυρα που περνάς πάνω από το Δούναβι. Ναι. Πάμε γήπεδο καταρχάς. Θα πάμε να δούμε Vienna Capitals εναντίον Pusterlei. Γέλασα μαλάκα. Η Pusterlei είναι 8η στην κατάταξη, η Vienna Capitals είναι 10η. Δεν ξέρουμε τίποτα για ice hockey. Εδώ θα κοιτάς, εδώ, όχι σε μένα. Μιλάω αυθαίρετα. Και είδαμε κάτι στιγμιότυπα χθες και ο κάμεραμαν που τραβάει, Γιάννης Ξένος συγκεκριμένα, μου είπε ότι παίζουν ξύλο. Του λέω τι λες ρε μαλάκα, δεν γίνεται να παίζουν ξύλο. Και μου βάζει στιγμιότυπα και στα καλά καθόμενα εκεί πέρα όπως παίζουνε, πετάνε γάντια και τα αρχίζουν και τις παίζουνε. Ρώτησα σήμερα να μάθω γιατί γίνεται, δεν ξέρανε ούτε εκείνοι. Δηλαδή έχουμε ένα άθλημα το οποίο γίνεται πάνω σε πάγο, πάνε γρήγορα, κάνουν τρίπλες ή εντυπωσιακά την πέλη και λένε είναι βαρετό. Βάλε για ξύλο. Α, οκ, ναι. Ναι, βάλε για ξύλο μέσα. Δεν ξέρω αν θα δούμε ξύλο. Πάμε στο Steffel Arena. Είναι μετά τη γέφυρα στα 3 χιλιόμετρα. Αυτά. Δώσ' μου λίγο την κάμερα να σε δείξουμε και εσένα. Έχει μεγάλα σκορ το hockey. Κάτι 4-2, κάτι 4-3 βλέπαμε, δεν βλέπαμε κάτι παραπάνω. Ποιο να είναι το over άραγε στιγματικά? Αυτό είναι μια καλή ερώτηση. Σωστό. Πάμε να δούμε ice hockey. Το μόνο που ξέρουμε είναι ότι κερδίζει από αυτός που έχει βάλει τα περισσότερα γκολ. Παίζουν κάτι μπουνιές, κάτι τέτοια, δεν έχω ιδέα. Είδες τα είπα λίγο πιο σύντομα όπως ένα. Σαν μπορεί να σε κόψει το μοντάζ, πλάτιασες λίγο. Έλα, ναι, αλλά όμως έκανα την έναρξη. Κάπως πρέπει να ψηθεί ο κόσμος να δει κάτι. Να το βάλω ανάποδα, να βάλω μέσα. Ό,τι θέλω κάνω. Από την άλλη είναι. Σαν αέρα πίσω. Καλό για το πλάνο, από την άλλη πάμε. Πού είμαστε ρε? Πες μας κάτι για το ice hockey. Δεν ξέρω τίποτα. Αλλά είναι ντυμένοι έτσι και φοράνε και τις μάσκες. Χθες βλέπαμε ένα βίντεο που ήταν και καλά το καλύτερο ξύλο. Ο άλλος πήγε να πετάξει τα γάτια και δεν του βγήκε το γάτι να βγει. Μέχρι τότε. Αυτό μπορεί να το βάλεις κάτω δεξιά γωνία να παίζει για λίγο στο vlog. Οκ, ποιο vlog? Ωραία, για πάρτε μας. Τι vlog ρε μαλάκα, τι είμαστε. Τώρα ξέρεις που είμαστε. Μετά τη γέφυρα. Να ξανακάνω ότι παίζω ice hockey. Είμαστε στο Downhill. 700 μέτρα. Εντάξει δεν ξέρω τι το Downhill. Μπορεί να είναι απλά ο ποδηλατόδρομος κάτω, δεν είναι έτσι. Για μένα που ξέρω λέει το Donau Insel, που είναι το νησί του Δούναβη. Ένα τσακ πιο μπροστά κιόλας. Ο κάμεραμάν του γιατί όχι ο χαρακτήρας. Ο καπιτάν, Διανακά. Θα έμενες εδώ. Ναι, θα έμενε. Εδώ είναι στην ουσία η σύγχρονη μεριά της πόλης. Αυτή είναι η καινούργια πλευρά της πόλης που είναι μετά το Δούναβο ακριβώς. Τι ωραία που τα λες. Πιστεύεις. Περάσαμε απέναντι το Δούναβι. Το καλοκαίρι κάνουμε μπάνιο σε όλο αυτό το κομμάτι εδώ. Κάνετε μπάνιο στο Δούναβι. Αμέ. Καλά θα πάει αυτό. Και τώρα πάμε Steffel Arena. Μια ευθεία από εδώ είναι. Έλα το μαζί. Εντοπίσαμε τον πρώτο οπαδό που φοράει κυτρινό-μαύρα. Ωραίο. Αυτό είναι το γήπεδο, κάτσε να δείξω μαλλί. Σου έχω πει θέλω να δείχνω μαλλί ρε μαλάκα.
Ωραίο γήπεδο, πάμε να δούμε τι γίνεται μέσα. Λογικά θα έχει κρύο, είμαστε καλά ντυμένοι γιατί είμαστε διέτη. Και επίσης μέσα έχει πάγο. Με ποφά θα είμαστε. Έλα ρε, έχει πάγο. Τι είπες, αν το κασκολάκι είναι φθηνό κανένα δεκαρικάκι θα το αγοράσουμε σίγουρα. Τσαμπατζής. Εννοείται. Δεν πιστεύω να μπαίνουμε με τους away, με τους home είμαστε εμείς. Κοίτα εδώ μαλάκα, στην Ελλάδα αυτό δεν έπαιζε ποτέ. Στη Φιλαδέλφια για να μπουν οι αντίπαλες ομάδες καταστρώνουν ολόκληρα σχέδια. Ό,τι κάνει. Ωραίο, Πάμε! Πού είναι πού είναι μαλάκα δεν βλέπω τίποτα. Για πάμε πάλι. Πρώτη περίοδο, είναι στα 20 λεπτά. Πόσες περίοδες έχουμε δεν ξέρω. Δεν έχω ιδέα ούτε εγώ. Δεν ξέρω πώς θα είμαστε εδώ μέσα. Έχουμε πάει στο πρώτο 20 λεπτό αγκολάκι, παίζουμε καλύτερα. Εντάξει, έχουμε ακόμα, δεν μασάμε, ένα γκολ είναι. Εμείς είμαστε συνέχεια μπροστά, απλά μας λείπει η τελική προσπάθεια. Το αριστερό εξτρέμ. Και το αυτοκινητάκι μέσα στο γήπεδο. Κώστα, πόσα ημίχρονα είναι? Αυτό, 20 λεπτά είναι ο αγώνας. Πόσο είναι αγωνιστικός χρόνος? Wie viel Zeit dauert es? Wie viel Zeit dauert es? Heute ist das erste Mal, dass wir schauen diese. Wir haben 80 Minuten Spielzeit. Ja. 40 Stunden. 17 Minuten. Dann nochmal 20. Ah, 2. Ah, sind es 3. 3-20 λεπτά. Wir sind aus Griechenland. Wir haben nie. Χαμός λέμε το! Viennas που στούμαμε! Πρέπει να κερδίσουμε τώρα. Πρέπει να κερδίσουμε τώρα. Τώρα τι έγινε ρε φίλε? Μάλακα, βάζουμε γκολ. Ένα λεπτό πριν τελειώσει το μάτι και πάει και τρώει καπάκια γκολ στην επόμενη φάση. Σέντρα, πάμε για το 2-2 τώρα. Τώρα στο επόμενο δεκάλεπτο, 20 λεπτό. Το ματσάκι εκεί πάει στα πέναλτι. Πρέπει να το πιάσει γιατί αλλιώς χάσαμε.
Πρέπει να το βάλουμε για να πάμε σαν τεντέ. Πήγε τελευταίο πέναλτι ο άλλος και το βάρασε έτσι. Ο άλλος έκανε τριπλούς δεξιά-αριστερά, το πλάσαρε μέσα κύριος. Πού πας ρε μαλάκα. Ένα live αγώνα θα μάθουμε ρε μαλάκα, είναι ο πρώτος αγώνας που κάνουμε αυτήν την εβδομάδα. Διοργανωμένοι από τους άλλους. Να χαίρονται μέσα στο γήπεδό μας και να μην κάνει κανείς επεισόδια. Τι είναι αυτά ρε, τι είναι αυτά και κλεισμένον ρε. Πάμε. Ξαναλέω, οι άλλοι τρίπλα δεξιά, τρίπλα αριστερά, πλασία γωνία. Ναι. Πάει ο άλλος και μου το κάνει έτσι. 60 λεπτά βάραγες έτσι και δεν έμπαινε. Δεν μαλάκες είμαστε. Θα μπει στο πέναλτι. Άσε με να σκάσω. Κρυώνεις, Εδώ στη Βιέννη με σκισμένο τζινάκι. Μπράβο αγόρι. Έχουν λεφτά. Μπράβο, πολύ καλή επιλογή. Ναι, θέλω φωτογραφία. Νέα φωτογραφία είναι αποφώνηση μετά το γήπεδο. Έχω το χουλιγκάνια από πίσω μου ζήρανε. Έχουμε μπει στο ίδιο τρένο με τους παδούς της άλλης ομάδας. Όπου χοροπηδάνε ρε παιδάκι και κουνιέται όλο το τρένο. Και τους έχει κάνει 3 φορές παρατήρηση αυτό που οδηγάει το τρένο. Αλλά και κάνουν παρατήρηση από τα μεγάφωνα για τους οπαδούς στο τρένο. Στην Ελλάδα ποτέ όμως. Στην Ελλάδα δεν γίνεται αυτό. Γεια βρούμ!